Πρέπει να παραδεχτώ το τελευταίο κομμάτι της συζήτησης. Τι έχετε να μας πείτε? Νομίζω ότι είναι αστείο να λέγεται κάποιος ότι το σχέδιο να είναι καθόρισε τι είναι η δικοινοτική διζωνική ομοσπονδία. Αυτά τα πράγματα και να το λέει μάλιστα ένα νομικός. Νομίζω ότι είναι εκτός πραγματικότητας αυτό το οποίο έχει πει ο κύριος Αγγελίδης. Και γεγονός αποδεικτικό του ότι εκείνον το σχέδιο δεν είναι η δικοινοτική διζωνική ομοσπονδία κατά ανάγκη, είναι το γεγονός ότι από τότε μέχρι σήμερα έχουν επέρθει ουσιαστικότατες αλλαγές πάνω σε εκείνον το σχέδιο. Δηλαδή, συγκλήσεις Χριστόφια Ταλάτ, που επαναβεβαιώθηκαν επί Αναστασιάδη Ακιντζή, έχουν σημαντικές βελτιώσεις σε σύγκριση με εκείνον το σχέδιο. Επιβάλλεται, κύριε Κυπριανού, εσείς οι πολιτικοί έχετε μια υποχρέωση. Μεγάλη υποχρέωση. Θα πρέπει να πείτε για όλα. Διαχρονικά, αν θέλετε. Την πραγματική αλήθεια στον κυπριακό λαό. Και να μην σκεφτείτε ούτε ακόμη το κομματικό σας κόστο, είτε εσάς είτε οποιοδήποτε άλλου κόμματος. Η αλήθεια πρέπει να λεχθεί στον κυπριακό λαό, διότι ο κόσμος ζει σε μία παραπληροφόρηση και σε ένα παραμύθι και ακόμη δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτήν την κατάσταση. Αγαπητέ Γιάννη, να πω ότι το μόνο κόμμα που ετόλμησε να πει αλήθειες στον κόσμο ήταν το ΑΚΕΛ. Και πάντοτε δεχόταν επιθέσεις γιατί έλεγαν αλήθειες. Το πολιτικό κόμμα εκείνον το οποίο όντας στην αντιπολίτευση ετόλμησε να στηρίξει τη διαδικασία ανεξάρτητα με το εάν ο συγκεκριμένος πρόεδρος επιτέθηκε ισοπεδωτικά στο κόμμα μας και στο Δημήτρη Χριστόφια την προηγούμενη πενταετία, είναι το ΑΚΕΛ. Εμείς ετολμήσαμε να στηρίξουμε τη διαδικασία παρόλο που μας εκυνηγούσε και επί προεδρίας του ο κύριος Αναστασιάδης. Και έρχεται σήμερα, πρέπει να πω, και δεν ντρέπεται, λυπούμε που το λέω, να μας συμπεριφέρεται με τον τρόπο που συμπεριφέρεται, να λέει περίπου ότι το ΑΚΕΛ του ασκούσε πιέσεις για να προβεί σε περαιτέρω υποχωρήσεις. Θα ξαναπώ λοιπόν ότι το ΑΚΕΛ, ό,τι λέει δημόσια, τα λέει και πίσω από κλειστές πόρτες. Και προκάλεσα στην τελευταία συνεδρίαση τον κύριο Αναστασιάδη να πει πότε το ΑΚΕΛ του εζήτησε να προβεί σε περαιτέρω υποχωρήσεις. Όμως διαπιστώνω και εγώ μία διαφοροποίηση. Όχι, αγαπητέ Γιάννη. Να σου πω, επειδή ξέρω το ερώτημα, το άκουσα. Ποιο ερώτημα? Το ερώτημα ότι υπάρχει διαφοροποίηση του ΑΚΕΛ αυτή την περίοδο. Είναι ένα μεγάλο ψέμα αυτό το πράγμα. Εναντί η στάση, η αν θέλετε, ρητορική σας και εσάς, εναντί Νίκου Αναστασιάδη, με τον οποίο γιατί συμπλέατε. Όχι, με εισαγωγικά, αν θέλετε, αυτή κάμνησε τη λέξη. Έναν πολύ μεγάλο λάθος. Κάμνησε έναν πολύ μεγάλο λάθος και χαίρομαι γιατί μου δίνει την ευκαιρία. Όχι, κάμνησε. Νομίζω ότι καλά, σκόπιμα, ελεύθερα. Κύριε σκόπιμα κύριε, το βάλει. Σας παρακαλώ, μιλήστε μου ελεύθερα. Ναι, μου δίνει το δικαίωμα να εξηγήσω τα πράγματα όπως αντικειμενικά έχουν. Το ΑΚΕΛ, όταν εκλέγηκε ο Νίκος Αναστασιάδης, ξεκαθάρισε δημόσια ότι εμείς δεν πρόκειται να του συμπεριφερθούμε με τον ίδιο τρόπο όπως συμπεριφέρθηκε εκείνος στον Δημήτρη Χριστόφια. Με τρόπο ανήθικον, τολμώ να πω, τότε. Εμείς είπαμε ότι πάνω απ' όλα είναι η πατρίδα και ότι το πατριωτικό μας καθήκον είναι να στηρίξουμε τη διαδικασία. Και εσάς σας συμπεριφέρθηκε στις 18 μήνες κύριος ο Αναστασιάδης. Νομίζω δεν ήταν. Ήταν ένα μέρος ενός παιχνιδιού, δεν θέλω να πάω εκεί. Λέω λοιπόν ότι εμείς θα στηρίζαμε τη διαδικασία, είχαμε μπει ξεκάθαρα από την πρώτη στιγμή με μια προϋπόθεση. Ότι αυτή η διαδικασία θα στόχευε στην επίτευξη λύσης. Για έναν ολόκληρο χρόνο, από τον Μάρτιν του 2013 μέχρι τον Φεβράριν του 2014, ο κύριος Αναστασιάδης ακολουθούσε τις προσταγές των κομμάτων του λεγόμενου ενδιάμεσου χώρου. Τότε ήταν απόλυτα ταυτισμένοι όλοι και από την απέραντη πλευρά μόνοι μας εμείς του ΑΚΕΛ. Και το ασκούσαμε έντονη κριτική. Στη συνέχεια ο κύριος Αναστασιάδης, κατανοώντας ότι ήταν σε μια αδιέξοδη πορεία, αποφάσισε να ακολουθήσει εκείνον το οποίο του λέγαμε, δηλαδή να αξιοποιήσει τις συγκλήσεις Χριστόφια Ταλάτ και να προσπαθήσει να χτίσει πάνω τους για να προχωρήσει περαιτέρω. Ένα λεπτό. Λειτουργήσε για 2 χρόνια με αυτόν τον τρόπο. Στηρίξαμε τη διαδικασία. Όταν διαπιστώσαμε ότι τώρα κάνει ξανά μια μεγάλη στροφή και δεν είναι τυχαίο που αυτή τη στιγμή συγκεντρώνει τα χειροκροτήματα των κομμάτων της αντιπολίτευσης, τα οποία βέβαια έχουν ένα του λεγόμενου ενδιάμεσου χώρου, τα οποία έχουν ένα λόγο να ανησυχούν. Διότι αυτή η μετακίνηση του κυρίου Αναστασιάδη και η ταύτιση στις θέσεις μαζί τους φοβούνται ότι θα τους δυσκολέψει στην προεκλογική τους προσπάθεια. Και ενώ λένε ότι είναι σωστή η πρόταση του κύριου Αναστασιάδη, έγινε πολύ αργά και είναι πολύ λίγη. Πρέπει να ακολουθηθεί και από άλλα βήματα.
Εμείς είμαστε συνεπείς σε εκείνα που λέγαμε πάντοτε. Και γι' αυτόν διαφωνούμε με τον κύριο Αναστασιάδη. Και να πω και το εξής. Επειδή μας λέει εμάς, μα πού είδατε τη μετάλλαξή μου, πού είδατε ότι εγώ σκέφτομαι τις εκλογές. Ας απαντήσεις τον κύριο Σωτήρη Σαψόν, ο οποίος νομίζω ήταν στο ΡΙΚ, σε μια συζήτηση, είπε ότι ο κύριος Αναστασιάδης με τη στροφή που έκαμε τώρα, έχει συναντήσει τη μερίδα εκείνων των ψηφοφόρων του, οι οποίοι δυσφορούσαν για την πολιτική την οποία ακολουθούσε. Τα λένε τα στελέχη του Δημοκρατικού Συναγερμού αυτά τα πράγματα. Ας μην μας κατηγορά εμάς γιατί όμως, τα λένε. Όμως κύριε Κυπριανό, να είμαστε έτσι πολύ πιο ειλικρινείς. Είναι με αυτές τις δηλώσεις, τις μεμονωμένες του Α ή του Β, που κρίνεται η πολιτική ενός πολιτικού προσώπου πω... και του κύριου διαχειριστού του κυπριακού προβλήματος. Να σου πω ότι εμείς από τον περασμένο Οκτώβριο διαπιστώσαμε ότι υπήρχε ένα μπλοκάρισμα στη διαδικασία. Και ο λόγος ήταν απλός. Εάν ανατρέξεις τις ομιλίες που έκανα τις πολιτικές, αγαπητέ Γιάννη, θα τα έβρισκες αυτά τα πράγματα. Αλλά κανένας δεν μας παρακολουθά, φαίνεται. Όχι, σας παρακολουθούμε. Όχι, λέω, εντάξει, ο κύριος Αναστασιάδης φαίνεται ότι δεν μας παρακολουθά. Από λοιπόν. Τότε έλεγα ότι η διαδικασία εμπλοκαρίστηκε για έναν απλούστατο λόγο. Ο κύριος Ακιντζή έλεγε ότι εγώ θέλω να αφήσω για το τέλος το θέμα του εδαφικού. Ο κύριος Αναστασιάδης λέει θα αφήσω για το τέλος το θέμα της εκτελεστικής εξουσίας και η Τουρκία έλεγε το θέμα της ασφάλειας πρέπει να συζητηθεί εφόσον φτάσουμε σε ακτίνα σύγκλησης σε όλα τα υπόλοιπα ζητήματα. Με αυτή την προσέγγιση, μοιραία, οδηγούμαστε σε αδιέξοδο. Από τη Γενέβη λοιπόν είχα συναντηθεί με τον κύριο Αναστασιάδη και του είχα προτείνει μια συγκεκριμένη μεθοδολογία η οποία κατά την άποψή μας, υποκειμενική άποψη, θα μπορούσε να ξεπεράσει τον μπλοκάρισμα. Είναι εκείνη η πρόταση που είχαμε υποβάλει για να γίνει ένα πακέτο με όλα τα θέματα της εσωτερικής διακυβέρνησης, να γίνει μια άτυπη συζήτηση μεταξύ των δύο ηγετών και λέω άτυπη, να μην είναι δεσμευτική για κανένα, για έναν απλούστατο λόγο, για να μπορούν να εκφραστούν ελεύθερα. Μα είτε είναι άτυπη, κύριε Κυπριανού, είτε όπως έχουν γίνει μέχρι τώρα διαπραγματεύσεις. Δεσμεύει κανένα? Όχι. Σίγουρα όχι, αλλά. Άρα λοιπόν, ξέρεις, γιατί να είναι... επειδή υπάρχει αυτή η ανησυχία, εγώ είχα πει να είναι άτυπη. Διότι για να είτε, μην νιώθει είτε άτυπη, κάποιος... είτε σοβαρή ήταν, είτε οποιοδήποτε άλλη μορφή, το αποτέλεσμα είναι ένα. Να μην νιώθει κάποιος, θα έρθω και σε αυτό. Να μην νιώθει κάποιος ότι αυτά που θα πω θα τα πάρει άλλη πλευρά και θα τα έχει για το μέλλον ως παρακαταθήκη. Με αυτόν τον τρόπο είπαμε θα διαπιστώναμε μέχρι που θα μπορούσε να πάει κάθε πλευρά και αν καταφέρναμε να διερευνώντας να διαπιστώσουμε ότι μπορούσαμε να φτάσουμε σε ακτίνα σύγκλησης, τότε να επισημοποιούσαμε τον διάλογο και να πάμε στο θέμα της ασφάλειας. Έχοντας την διεθνή κοινότητα στο μέρος μας και την τουρκοκυπριακή πλευρά, θέλω να πιστεύω μαζί μας. Γιατί το λέω αυτό? Ο κύριος Αναστασιάδης έχει πει κατ' επανάληψη, και είναι και δική μας διαπίστωση, ότι η διεθνή κοινότητα δεν πρόκειται να δεχτεί τους παραλογισμούς στους οποίους επιμένει η τουρκική πλευρά σε ό,τι αφορά τα θέματα ασφάλειας. Δεν δέχεται η διεθνή κοινότητα επεμβατικά ή εγκυητικά δικαιώματα. Και αυτό πρέπει να είναι ξεκάθαρο. Ούτε θα βρεθεί κάποιος που θα στηρίξει, θεωρώ, την τουρκική πλευρά σε αυτές τις παράλογες απαιτήσεις. Είχαμε προτείνει αυτό το πράγμα. Εγώ λέω ας μην το αποδεχτεί ο κύριος Αναστασιάδης. Ας το έθετε προς συζήτηση για να δούμε πώς θα προχωρούσαμε. Είναι εδώ που φτάσαμε. Και λέτε γι' αυτό κατηγορείται τον πρόεδρο της Δημοκρατίας ή τώρα επικρίνεται ότι έχει αυτοεγκλωβιστεί στην πολιτική του. Ναι, αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, υπάρχει κάτι πολύ πιο σημαντικό. Ποιο? Προχωρεί σε μονομερείς ενέργειες ο κύριος Αναστασιάδης. Δηλαδή. Να μιλήσω για το Μοντ Μπελεράν, όπου στην πρώτη συνάντηση αποφάσισε να αποχωρήσει. Δεν συζήτησε με κανέναν από τα μέλη του Εθνικού Συμβουλίου για αυτό το θέμα. Πήγε στο Μοντ Μπελεράν 2. Ούτε και πάλι ένιωσε την ανάγκη να συζητήσει με οποιοδήποτε μέλος του Εθνικού Συμβουλίου για το τι διαμοιβόταν εκεί και για το πώς θα έπρεπε να συμπεριφερθεί. Όμως στηρίξατε την απόφαση του. Στηρίξα, όχι, για την αποχώρησή του από το Μοντ Μπελεράν 2, όχι. Είχαμε εκφράσει δημόσια τη δυσφορία μας και λέγαμε, τονίζαμε ότι θα έπρεπε να βρεθεί τρόπος επιστροφής στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Και ενώ το έλεγαμε αυτό το πράγμα, από μόνος του μονομερός πήγε στην 1η του Δεκέμβρη στο περιβόητο δείπνο και πήρε την απόφαση να πάει στην Γενέβη. Και είπαμε δημόσια τότε ότι παρόλο που διαφωνούμε, παρόλο που είναι διαφορετική η άποψή μας, εμείς από τη στιγμή που αποφάσισε αυτό το πράγμα θα στηρίξουμε τη διαδικασία γιατί δεν βλέπουμε άλλα περιθώρια υποχωρήσεων. Ξέρεις το πιο σημαντικό ποιο είναι, αγαπητέ Γιάννη, το γεγονός ότι
Με όλες αυτές τις υπαναχωρήσεις, τις απογοητεύσεις που νιώθει ο κόσμος, με την έννοια ότι ενώ είχε δημιουργηθεί ένα κλίμα ευφορίας ότι θα μπορούσαμε αυτήν τη φορά να λύσουμε τον Κυπριακό, στη συγκεκριμένη απογοητεύεται πρώτη φορά, να απογοητεύεται δεύτερη, να απογοητεύεται τρίτη, τέταρτη κλπ. Ο κόσμος πλέον θα χάσει την πίστη του. Ωραία. Στο ότι είναι δυνατόν να επιτευχθεί η λύση. Λέω λοιπόν ότι σε όλες αυτές τις περιπτώσεις προχωρούσαμε νομερός. Και τώρα η πρόταση του, αγαπητέ Γιάννη. Λέει και ο κυβερνητικός εκπρόσωπος συνεχώς ότι, μα ξέρετε, είχαμε την εμπειρία των 26 μηνών διαπραγμάτευσης και κρίναμε ότι αυτοί δεν οδηγούσαν πουθενά. Καλά, το έκριναν μόνοι τους. Αποφάσισαν μονομερός να υποβάλουν τη συγκεκριμένη πρόταση. Δεν έπρεπε να διαβουλευτεί ο κύριος Αναστασιάδης? Εάν τα πράγματα όντως έκρινε μετά από 26 μήνες ότι δεν μπορούσαν να προχωρήσουν, δεν έπρεπε να διαβουλευτεί με τα μέλη του Εθνικού Συμβουλίου? Κύριοι, έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, δεν προχωρούμε. Τι εναλλακτική επιλογή έχουμε να συζητήσει και να δει πώς θα προχωρήσουμε? Αντί τούτο, προχωρά μονομερός. Και μετά ζητά εκ των υστέρων από τους άλλους να στηρίζουν τις αποφάσεις του. Συγγνώμη. Κύριε Κυπριακό. Δεν είναι ένδειξη σοβαρότητας αυτά τα πράγματα? Στο παρόν. Αυτή τη στιγμή, στην παρούσα φάση τώρα, ο ΕΤΕ πήγαινε και στην Αθήνα, πήγαινε και στην Τουρκία και φαίνεται ότι τα πράγματα δεν είναι όπως τα αναμέναμε ή όπως θέλαμε να είναι. Πώς προχωρούμε, η θητή σας? Σε αντίθεση με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, εμείς ανησυχούμε πάρα πολύ, αγαπητέ Γιάννη. Βλέπουμε ότι τα πράγματα οδηγούνται σε αποτελμάτωση, σε ένα ενδεχόμενο αδιέξοδο. Και ξέρεις ποιο είναι το χειρότερο? Είπε ο κύριος Αναστασιάδης, γιατί άκουγα τη συζήτηση πριν και ο κύριος Προδρόμου προσπαθεί να οικολογηθήσει τα πράγματα. Ήταν ξεκάθαρος ο κύριος Αναστασιάδης. Αδιέξοδο είχαμε και στο παρελθόν. Ποιο είναι το κακό? Και έχει δίκιο ο Στέφανος ότι στη συνέντευξη που έδωσε σε σένα ο κύριος Αναστασιάδης είπε ότι δεν ανησυχώ από ένα ενδεχόμενο αδιέξοδο. Νομίζω ότι δεν συνειδητοποιεί ποια είναι η κατάσταση σήμερα. Η κατάσταση σήμερα λέει ότι η τουρκοκυπριακή κοινότητα ολοένα και περισσότερο αφομοιώνεται από την Τουρκία. Και αυτό είναι εξαιρετικά επικίνδυνο. Είχα συνάντηση προηγουμένως με το κόμμα της Κοινωνικής Δημοκρατίας, το κόμμα του κ. Ακιντζή. Μου είπαν εκείνα τα οποία ξέρουμε, ότι τουρκικά συμφέροντα αγοράζουν τις επιχειρήσεις στα κατεχόμενα. Αυτή είναι μια πτυχή, ότι αφομοιώνεται η τουρκοκυπριακή κοινότητα από την Τουρκία. Η δεύτερη πτυχή λέει ότι εκείνα τα οποία έχουν συμφωνηθεί ή ακόμα εκείνα τα δύσκολα ζητήματα τα οποία παραμένουν σε εκκρεμότητα θα γίνουν πολύ πιο δύσκολα για να επιληθούμε. Ποια είναι εννοία? Ο Σερτάρ Τεχτάς μοιράζει υπηκότητες. Συσσαγωγικά τις λέω τις υπηκότητες. Θα αλλάξει τη συμφωνία για τη δημογραφική σύνθεση. Την ίδια στιγμή επί του εδάφους γίνονται αναπτύξεις που δυσκολεύουν αφάνταστα περισσότερο την επίλυση του περιουσιακού και του εδαφικού. Από το 2003 και μετά. Σίγουρα. Έχει αλλάξει η όψη, έχουν αλλάξει η όψη οι κατεχόμενες. Και μας δυσκολεύει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Θέλουμε να επιδεινώσουμε ακόμα περισσότερο την κατάσταση. Ωραία. Και αν ακούσουμε αυτούς που μας λένε ότι ξέρετε η Τουρκία θα είναι έτοιμη για σοβαρή συζήτηση μετά το Φεβράριο του 2019, όταν θα πάρει την εξουσία ο Ερντογάν, αντιλαμβάνεστε ποια θα είναι η κατάσταση τώρα. Παραμύθιν και αυτόν, όπως μας έλεγαν και μετά ακριβώς, το δημοψήφισμα. Επομένως, όσο μπορείτε πιο γρήγορα και τι θα λύσετε και τι λύση θα βρείτε. Πώς προχωρούμε? Επαναλαμβάνω προχωρούμε. Ότι δεν υπάρχουν... Μην μου πείτε εσείς ότι δεν είστε εξουσία. Δεν είμαστε εξουσία. Δεν σίγουρα είναι θέμα αυτό. Θα αποφασίσω το εγώ για το πώς θα προχωρήσει ο... Θέση. Εάν ήμουν πρόεδρος της Δημοκρατίας, πρώτα και κύρια, δεν θα επέβαλα γίνει την πρόταση που υπάρχει ο κύριος Αναστασιάδης. Είμαστε σε αδιέξοδο, όπως το λέτε εσείς. Είμαστε σε αδιέξοδο. Θα πρέπει, εμείς έχουμε καλέσει και τους δύο ηγέτες να εργαστούν για να βρεθεί τρόπος να ξεπεραστεί το διαδικαστικό πρόβλημα το οποίο έχει προκύψει. Γιατί είναι διαδικαστικό το πρόβλημα. Και να δούμε... Μα είναι διαδικαστικό ή μήπως έχει και στοιχεία ουσίας, κύριε Κύριε. Δεν έχει στοιχεία ουσίας, αγαπητέ Γιάννη. Στοιχεία ουσίας θα έχει, εάν και εφόσον ξεκινήσει η συζήτηση για το θέμα της ασφάλειας. Εκεί θα προκύψουν ζητήματα ουσίας. Και εκεί, εγώ λέω, να συγκρουστούμε με την Τουρκία και να στραφούμε στη διεθνή κοινότητα και να ζητήσουμε στήριξη στην ουσία του ζητήματος του κεφαλαίου ασφάλεια. Εάν επιμένει η Τουρκία σε παράλογες απαιτήσεις, να συγκρουστούμε, 100 φορές να συγκρουστούμε. Όχι να συγκρουόμαστε για διαδικαστικά ζητήματα. Η πρόταση λοιπόν για το πώς θα προχωρήσουμε είναι η πρόταση που υπέβαλα προηγουμένως. Αυτή είναι η δική μας η αντίληψη για το πώς πρέπει να προχωρήσουμε. Δεν το δέχεται ο Πρόεδρος. Βλέπετε οποιουσδήποτε ενδεχόμενους κινδύνους? Κίνδυνοι υπάρχουν και είναι αφέλεια να θεωρεί κάποιος ότι δεν υπάρχουν κίνδυνοι. Στις τελευταίες δύο συνεδριάσεις του Εθνικού Συμβουλίου είχα πει στον κύριο Αναστασιάδη ότι πρέπει να ετοιμαστούν μελέτες επιστημονικές πάνω στις οποίες να στηρίξουμε πολιτικές αποφάσεις για δύο πράγματα.
Το ένα, τι θα γίνει αν πάμε με άλλη τον Κυπριακό στις 13 του Ιούλη. Ξεκαθάρισα ότι δεν πρέπει να απεμπολίσουμε τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Πρέπει να προχωρήσουμε στην άσκηση του δικαιώματος με τις γεωτρήσεις. Ποια είναι τα εναλλακτικά σενάρια τα οποία έχουμε μπροστά μας για να αντιμετωπίσουμε τις τουρκικές απειλές. Αυτό θα έπρεπε να ήταν αποτέλεσμα μιας επιστημονικής μελέτης και της λήψης πολιτικής απόφασης. Η απάντηση του κ. Αναστασιάδη είναι ότι μα εγώ συζητώ με τους αρχηγούς κρατών και τους ενημερώνω. Εντάξει, αν νομίζει ότι αυτό φτάνει, είναι κάτι που θα το δούμε τον Ιούλιο. Το δεύτερο που του είπα, στην τελευταία συνεδρίαση, επειδή φαίνεται καθαρά ότι πάμε για διέξοδο με την πρόταση που έχεις υποβάλει. Πάμε για διέξοδο, του είχα πει. Και του είπα ότι αναλαμβάνεις μεγάλο ρίσκο και έχεις ακεραία την ευθύνη. Και τότε μας χλέβασαν. Τα αποτελέσματα έδειξαν ποιος είχε δίκαιο στην πρόβλεψή του και ποιος όχι. Του είχα πει λοιπόν, πρέπει να κάνουμε μια επιστημονική ανάλυση και πάλι. Με κάποιους εμπειρογνώμονες να μας πούν τι σημαίνει το αδιέξοδο. Πώς θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις συνέπειες που πιθανόν να προκύψουν από αυτό το αδιέξοδο. Και να πάρουμε τις πολιτικές μας αποφάσεις με βάση την επιστημονική μελέτη. Και πάλι ο κύριος Αναστασιάδης θεώρησε ότι οι επαφές που κάνουν είναι ικανοποιητικές και επαρκείς για να μην ανησυχούμε για τους οποιουσδήποτε ενδεχομένως κινδύνουν να ελοχεύουν. Λυπούμε να πω ότι αναλαμβάνει ακεραία την ευθύνη ο κύριος Αναστασιάδης για τις όποιες μελλοντικές εξελίξεις. Κύριε Κυπριανό, όμως για να πάμε μπροστά, πάρω μια αφελή ερώτηση. Θα πρέπει να το θέλουν και οι δύο πλευρές. Συμφωνώ και υπερθεματίζω. Όταν η μία συμφωνώ πλευρά δεν το θέλει και υπερθεματίζω, δεν μπορώ να, σαν αγαπητέ πολίτης, Γιάννη, να σου πω το εξής. Αναστασιάδη, αλλά σε οποιοδήποτε ελληνοκύπριο, σε ό,τι αφορά τον κύριο Ακκιντζή, να πω ότι έχει πεισμώσει σε τέτοιο βαθμό, που εγώ θεωρώ ότι αυτή η συμπεριφορά είναι απαράδεκτη, το λιγότερο, επίοικος απαράδεκτη συμπεριφορά. Όμως να πω κάτι άλλο σε ό,τι αφορά την Τουρκία. Η Τουρκία λέμε όλοι ότι δεν θέλει λύση στον Κυπριακό. Για χάρη της συζήτησης εγώ θα δεχτώ ότι δεν θέλει λύση με τίποτε η Τουρκία. Και συμπεριφέρεται με ένα συγκεκριμένο τρόπο που θα της επιτρέψει να πετύχει τους στόχους της και όχι τη λύση στον Κυπριακό. Εμείς θέλουμε λύση λέμε. Οπότε εμείς πώς θα εξυπηρετήσουμε τους δικούς μας στόχους. Διευκολύνοντας την Τουρκία στην τακτική την οποία ακολουθεί ή δυσκολεύοντας την. Εδώ είναι το κέριον ερώτημα στο οποίο θα πρέπει να απαντήσουμε. Και η δική μας η άποψη εκεί στοχεύει. Να δυσκολέψουμε την Τουρκία, να την υποχρεώσουμε να τοποθετηθεί στην ουσία των ζητημάτων και εκεί είτε θα υποχρεωθεί να υποχωρήσει στις απαράδεκτες αξιώσεις, αλλιώς θα μείνει εκτεθειμένη στη διεθνή κοινότητα. Και τότε θα έχουμε ουσιαστικά αφοπλήσει των δεύτερων της στόχων, που είναι η αναβάθμιση του ψευδοκράτους. Έχω δύο ερωτήσεις πριν κλείσουμε, φεύγοντας από το Κυπριακό. Το ένα είναι προεδρικές εκλογές. Λοιπόν, κύριε Κυπριανό, φαίνεται ότι το νερό μπήκε στα βλάκι, στο Άκελ. Και πηγαίνετε με ένα όνομα, θα το πω, και έχει γραφτεί, είναι γνωστό, Μάικ Σπανός. Έτσι έχουν τα πράγματα. Πρώτα να μου επιτρέψεις να πω κάτι για να ολοκληρώσω τη συζήτηση στο Κυπριακό. Παρακαλώ. Επειδή έχει γίνει μια δημόσια επίκληση για ενότητα και να στηρίξουμε τον πρόεδρο να καταγγείλει την Τουρκία για την αδιάλαχτη της συμπεριφορά και ούτω καθεξής. Εμείς είμαστε έτοιμοι να πράξουμε αυτό. Δεν έχουμε καμιά δυσκολία. Αλλά ενότητα παρακάτω σε τι. Στις θέσεις που διατυπώνει ο κύριος Αγγελίδης από μέρους της Συμμαχίας Πολιτών, στις θέσεις που παραθέτει ο Νικόλας Παπαδόπουλος, εμείς λέμε ενότητα γύρω από τις διαχρονικές θέσεις του Εθνικού Συμβουλίου. Μόνον σε αυτή κύριε τη βάση. Κύριε Κυπριανού, πάρε με φέρετε, είμαι θα με κάνετε έτοιμοι. Να μαρτήσω και πάλι. Μόνο υπάρχουν σε αυτή δύο κόμματα, τα οποία λίγο η πολλή στο κέντρο ανήκει στην Ανατολή και το άλλο είναι στη Δύση, έχουν όμως έναν κοινό στόχο και ταυτίζεστε όσον αφορά τη λύση του Κυπριακού. Διζωνική, δικοινοτική ομοσπονδία και σχεδόν σε πολλά πράγματα συμφωνείτε. Σας ενοχλεί η λέξη που ταυτίζεται που το έχω πει. Ταυτίζεστε. Πες την άποψη σου και θα απαντήσω. Αφού ακούετε ότι λέτε εσείς το ένα κόμμα του άλλον κτλ. Τα δύο μεγάλα κόμματα, γιατί δεν συμφωνείτε. Μα αυτό τώρα σοβαρό μιλάς, αγαπητέ Γιάννη. Εμείς δίχως να πάρουμε μερίδιο από την εξουσία και τα ωφέλη της εξουσίας, στηρίξαμε με ανιδιοτέλεια τον κύριο Αναστασιάδη. Δεν ζητήσαμε τίποτε, γιατί μας χωρίζει χάος από εκεί και πέρα. Ένα τεράστιο χάσμα. Μα μιλάω για το Κυπριακό, μόνο μιλώ. Για το Κυπριακό λέω. Αποδείξαμε πώς συμπεριφερόμαστε. Τον στηρίξαμε με ανιδιοτέλεια, στηρίξαμε τη διαδικασία με ανιδιοτέλεια για 2,5 ολόκληρα χρόνια. Και σήμερα συμπεριφέρεται με τρόπο όπως είχε συμπεριφερθεί το 1993, το 1998, το 2013,
όπου τότε έταζε λαγούς και υπετραχύλια στο δίκο για να τον στηρίξει, να τον κάνει πρόεδρο. Ακολούθησε τη συνταγή του για ένα χρόνο και μετά τα ξέχασε. Ας μην λέω λοιπόν για ότι θα περιμένουμε πολλές υποσχέσεις στην Αγγλία. Να μην μου τα λες εμένα αυτά τα πράγματα. Άλλοι που έλεγαν, επικαλούντας συνεχώς την υπέρβαση, την ώρα την κρίση, μην είδαμε πώς λειτουργήσα στην Προεδρία της Βουλής, ποιον επέλεξαν να έχουν ως πρόεδρο της Βουλής. Γι' αυτό να μην μας κάνουν τέτοια μαθήματα αυτοί οι άνθρωποι εμάς. Έρχομαι στο συγκεκριμένο ερώτημα. Μάλιστα. Δεν υπάρχουν εύκολες επιλογές για τις προεδρικές εκλογές, αγαπητέ Γιάννη. Εμείς ιεραρχήσαμε τα πράγματα με έναν πολύ ξεκάθαρο πολιτικό τρόπο. Διότι είναι έναν το τι μας λέει η καρδιά μας, το συνέστημα μας, και είναι άλλον το τι μας λέει το μυαλό μας. Και εγώ θα ήθελα να είχαμε έναν αριστερό υποψήφιο. Και εγώ θα ήθελα να έχουμε κάποιον υποψήφιο, ο οποίος να μας εκφράζει πλήρως σε ό,τι αφορά την διεκδίκηση της Προεδρίας της Δημοκρατίας. Με έναν τέτοιον υποψήφιο θα μπορούσαμε να πετύχουμε τον κύριο στόχο, που είναι η απομάκρυνση του Νίκου Αναστασιάδη και του συναγερμού από την εξουσία, διότι αυτός είναι ο κύριος στόχος για μας. Και βέβαια ο δεύτερος στόχος είναι να μην αντικατασταθεί με κάποιον άλλον ο οποίος θα ακολουθεί χειρότερη πολιτική στο Κυπριακό και την ίδια πολιτική στα οικονομικά ζητήματα. Θέλουμε να αντικατασταθεί με κάποιον ο οποίος στο Κυπριακό θα δώσει μια νέα ελπίδα για λύση και θα διατηρήσει ανοιχτή την προοπτική. Στα θέματα της οικονομίας θα μπορέσει να οδηγήσει τα πράγματα μπροστά, ασκώντας μια πιο φιλολαϊκή πολιτική, ανακατανέμοντας πιο δίκαια τον εθνικό πλούτο και ταυτόχρονα να είναι έτοιμος, για μένα είναι το πιο, είναι εξίσου σημαντικό αυτό που θα πω τώρα, να είναι έτοιμος, να είναι τίμιος και να είναι έτοιμος να συγκρουστεί με τα φαινόμενα διαπλοκής και διαφθοράς. Να είναι έτοιμος να υπερασπιστεί τη λειτουργία των θεσμών στον τόπο μας και να λειτουργήσει με τέτοιον τρόπο που να εκπέμπεται ένα μήνυμα ότι επιτέλους υπάρχει η σωστή διοίκηση και η δίκαιη διοίκηση στον τόπο μας. Μάλιστα. Μου δίνεστε καταφατική απάντηση για όνομα Mike Spano. Δεν έχω τοποθετηθεί σε όνομα. Νομίζω ήμουν πολύ ξεκαθαρός. Υπάρχει διαδικασία σε εξέλιξη στα σώματα του κόμματος. Δεν ξέρω που θα καταλήξει η Κεντρική Επιτροπή την άλλη εβδομάδα. Και δεν ξέρω αν θα πάει με έναν όνομα ή αν θα πάει κάπως διαφορετικά. Αυτά δεν τα έχουμε συζητήσει, δεν τα έχουμε αποφασίσει. Δηλαδή υπάρχει ενδεχόμενο να πάτε με άλλα ονόματα στο λαϊκό στρώμα το δικό σας για να αποφασίσει. Η οδηγία που μας έδωσε η Κεντρική Επιτροπή το περασμένο Σάββατο είναι, αντλώντας συμπεράσματα από τη συζήτηση που έγινε, να δούμε πώς διαμορφώνουμε την πρόταση. Θα πάμε πρώτα στο πολιτικό γραφείο και στη συνέχεια θα πάμε στην Κεντρική Επιτροπή. Ως εκ τούτου δεν μπορώ να προδικάσω ποια θα είναι η πρόταση με την οποία θα πάμε στο κομματικό σύνολο. Υπάρχει πρόβλημα συσπήρωσης των οπαδών σας, εάν και εφόσον δεν επιλεγεί αριστερών πρόσωπο? Όταν μιλήσουμε πολιτικά με τον κόσμο και όταν παρουσιάσουμε τα πραγματικά δεδομένα, όχι τους τόνους λάσπης που έχουν ρηχτεί το τελευταίο διάστημα, πιστεύω ότι ο κόσμος της αριστεράς θα συσπηρωθεί και θα αγκαλιάσει την υποψηφιότητα την οποία θα προτείνουμε. Να πω το εξής, αγαπητέ Γιάννη. Είναι λυπηρόν. Ειλικρινά είναι πολύ λυπηρόν, γιατί η πολιτική ζωή του τόπου εδώ και δεκαετίες, όχι σήμερα, σήμερα είναι πολύ χειρότερη η κατάσταση, βρίσκεται σε αυτό το σημείο. Δηλαδή να ρίχνονται τόνοι λάσπης στον άλλον, διότι μπορεί εγώ να διεκδικώ κάτι μαζί του και να νιώθω ότι ο τρόπος για να τον κερδίσω δεν είναι να δείξω τα προτερήματα μου, τα πλεονεκτήματα μου, αλλά να του ρίξω εκείνου τόνους λάσπη. Δεν είναι σοβαρά αυτά τα πράγματα. Και το τελευταίο ερώτημα, διότι μας πιέζει ο χρόνος. Ένα από τα μεγάλα θέματα εκτός από το Κυπριακό, αφήνω τις προεδρικές εκλογές, ο καθένας έχει την έννοια του εκεί, το κάθε κόμμα, είναι το ΓΕΣΥ. Και θέλω να ακούσω το Γενικό Γραμματέα του ΑΚΕΛ. Τα πράγματα έφτασαν στο οριακό σημείο. Φαίνεται ότι δεν υπάρχει επιστροφή. Η κυβέρνηση επιμένει στα νομοσχέδια που έχουν κατατεθεί, τα οποία σας καλεί όλους να ψηφίσετε και να μπει το νερό στο αυλάκι πραγματικά. Δεν ξέρω τι είπε σήμερα το Υπουργικό Συμβούλιο. Δεν άκουσα ούτε. Ναι. Διότι αλλά εμείς επιμένουμε σε εκείνα τα οποία είχαμε συμφωνήσει με την κυβέρνηση στη σύσκεψη του Προεδρικού. Δεν θα σας το κρύψω ότι το τελευταίο διάστημα είχαμε πάρα πολλές συναντήσεις με τον Υπουργό Υγείας, χωριστά από τα υπόλοιπα πολιτικά κόμματα. Και κάναμε τεράστια προσπάθεια να συμβάλλουμε να διαμορφωθούν νομοσχέδια τέτοια, τα οποία να οδηγήσουν στην έγκρισή τους από την Ολομέλεια της Βουλής. Διαμορφώθηκαν νομοσχέδια. Και ήρθε την τελευταία στιγμή η κυβέρνηση να επαναχωρήσει. Μάλιστα. Από μια
σημαντικότατη απόφαση η οποία ελήφθηκε στο Προεδρικό Μέγαρο, που ήταν εκείνη η στήριξη των δημόσιων νοσηλευτηρίων για μια μεταβατική περίοδο. Αν δεν ξεπεραστεί γι' αυτό. Αν ξεπεραστεί, τότε τα νομοσχέδια από το ΑΚΕΡ θα ψηφιστούν. Αν έχουν ξεπεραστεί αυτό το εμπόδιο. Ναι, η πενταετή στήριξη. Η πενταετή οικονομική στήριξη για να μπορέσουν να αντέξουν στον ανταγωνισμό. Τα δημόσια νοσηλευτήρια όπως είναι αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να αντέξουν. Θα καταρρεύσουν. Και θα πρέπει να τα στηρίξει το κράτος. Κύριε Κυπριανού, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Και απολογούμε για τη 15 λεπτή καθυστέρηση. Κανένα πρόβλημα. Ευχαριστώ πάρα πολύ πάντοτε. Και θα έχουμε την ευκαιρία. Άλλωστε και οι Προεδρικές και το Κυπριακό θα μας δώσουν την ευκαιρία για να συζητήσουμε και πάλι μαζί. Σας ευχαριστώ. Καλά, εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, το επόμενο μας θέμα θα είναι πάλι το Κυπριακό. Είναι από τα καλύτερα θέματα που θέλουμε να ακούσουμε και να συνομιλήσουμε. Είναι το θέμα συνεργατισμός.